Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο πολύ ωραίο, θα το δει όλη η Ελλάδα. Θα ενημερώσουμε σωστά σε πολλά σπίτια που υπάρχει μία μηχανία, άμα μπαίνουν κλέφτες και κλέβουν χρυσαφικά. Θα στείλω ένα μήνυμα για γυναίκες αυτή τη φορά, να μην αγχώνονται, να μην νομίζουν ότι μπορούν να τους κλέψουν πάρα πολύ εύκολα τα κλεφτρόνια. Γιατί έχει μπει μία μάστιγα τώρα ότι ξέρεις μπήκανε στο σπίτι και πήγαν εκεί που είναι τα χρυσαφικά και τα κλέψανε. Θα σας πω κάποια μυστικά για να προστατεύετε τα χρυσαφικά σας, να μην μπορεί να τα κλέψει κανένας κλέφτης και κανένας χρυσοθύρας. Άσε χρυσοθύρες δεν μπορούν να τα βρουν γιατί είναι καλά παιδιά, δεν κλέβουν χρυσοθύρες, αυτά είναι κλεφτρόνια. Όμως σήμερα θα σας πω και από τεχνολογία και από τεχνοδοσία πώς να μην μπορούν να σας κλέψουν τα χρυσαφικά στα σπίτια σας. Παρακολουθήστε αυτό το βίντεο, ακούστε τον Πολατίδη και θα μάθετε πολλά περισσότερα. Ξεκινάω να σας ενημερώσω σωστά. Έχω σκεφτεί να κάνω αυτό το βίντεο γιατί μετά από πάρα πολλά τηλέφωνα ότι μπήκαν και σας κλέψανε και η αφορμή ήταν ένας εισαγγελέας. Με πήρε τηλέφωνο και με ρώτησε Πολατίδη τι ακριβώς ισχύει. Μπορούν να κλέψουν χρυσοθύρες στα σπίτια και είπα όχι. Μπορούν όμως με έναν τρόπο. Πάω να γίνω πιο κοντά σε εσάς. Βλέπετε, δεν είμαι επιθετικό σήμερα. Θέλω να ενημερώνω σωστά τον κόσμο. Είπα, για να δείξω ένα μηχάνημα πρέπει να μην φοράω τίποτα μεταλλικά αντικείμενα. Θα αναγκαστώ να βγάλω παλί. Ό,τι χρυσαφικά έχω στα χέρια μου και έτσι είναι το σωστό. Για να μπορώ να σας ενημερώνω σωστά. Δεν είναι κάτι. Βλέπετε, δεν φοράω τίποτα. Για να σας δείξω τι μπορούν να κάνουν τα μηχανήματα. Έχω πάρει το πιο σύγχρονο μηχάνημα που υπάρχει στον κόσμο. Το Simplex. Το έχω βάλει να λειτουργεί. Βλέπετε είναι ήσυχο. Δεν χτυπάει τίποτα. Αν περάσει όμως ένα μεταλλικό αντικείμενο, κατευθείαν είναι τόσο έξυπνο, το καταλαβαίνει. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τους κλέφτες στα σπίτια. Η ιστορία ξεκινάει πάντα ότι μπήκε ένας κλέφτης και έκλεψε. Βλέπετε αυτές τις μέρες δεν έχουμε πολλούς κλέφτες. Για να μου πεις όλη η Ελλάδα είναι καραντίνα και είναι στα σπίτια. Κλέβουν τα εξοχικά που δεν έχουν χρυσαφικά. Εδώ υπάρχει μία αλήθεια. Θα σας πω ό,τι ξέρω, ό,τι γνωρίζω και όλα αυτά τα χρόνια που έχω ασχοληθεί με θησαυρούς, με λίρες, με μηχανήματα και με πολύ κόσμο, με μαρτυρίες. Μην νομίζετε εσείς μαθαίνετε από τον Πολατίδη. Ο Πολατίδης έχει μάθει πολλά από εσάς. Είτε στο Facebook, είτε στο YouTube, είτε φίλοι που με επισκεφτήκατε. Εγώ φιλτράρω όλα αυτά που μου στέλνετε, όλα τα μηνύματα, τα μαζεύω και παίρνω τα καλύτερα από εσάς. Εσείς είστε δάσκαλοι για μένα. Εγώ δεν είμαι καθόλου δάσκαλος. Απλώς είμαι ένας καλός μαθητής και ακούω όλες αυτές τις φωνές και παίρνω τα πιο ωραία. Και αυτό είναι το θέμα μου. Και θα γίνομαι κάθε μέρα μέσα από εσάς καλύτερος εγώ, γιατί υπάρχει συνεργασία και αρμονία μεταξύ μας. Ξεκινάω να σας δείξω τι ακριβώς γίνεται στα σπίτια. Τώρα θα εκτεθούν κάποιοι, όμως η αλήθεια πάντα πονάει. Σε πολλά σπίτια έχουν μπει και λέει ξαφνικά Πολατίδη, μας κλέψαν τα χρυσαφικά. Θα σας δείξω λίγο πώς είναι τα χρυσαφικά. Θα βγάλω λίγες χρυσές λίρες. Έβγαλα λίγες χρυσές λίρες γιατί λένε μερικοί ο Πολατίδης έπιασε λίρες στο χέρι του και ευχαριστώ ένα φίλο μέσα στο Facebook και έγραψε άμα πετάξει ο Πολατίδης λίρες θα χαθείτε όλοι. Δεν κάνουμε διαφήμιση λίρες, δεν πουλάμε λίρες, δεν είμαι συλλέκτης να αγοράζω λίρες για να το καταλάβετε λίγο γιατί με είπε ένας θα γαρτζουνηθεί η λίρα, είναι χασάπης, την πετάει έτσι. Κοίταξε να δεις ρε φίλε, εγώ δεν αγοράζω μία λίρα από την τράπεζα και την έχω στο σπίτι μου να τη δείξω σε 5 φίλους μου. Εγώ είμαι ψαχτήρι, ψάχνω θησαυρούς, ψάχνω λίρες. Ούτε παθαίνει τίποτα. Χτυπάς κάτω, τι θα στεναχωρηθεί η λίρα. Μέταλλο είναι. Θα κλάψει η λίρα, θα γαρατζουνηθεί. Παλιά τις πετούσαν τις λίρες κάτω για να δουν άμα άλλοι τις δαγκώναν. Αν μου πεις ποιος είναι ο πιο σωστός τρόπο. Εμείς το μέταλλο κοιτάμε. Το καταλάβατε. Εμείς δεν ασχολούμαστε με 1 λίρα και 2 λίρες και 5 λίρες στο ένα σπίτι. Εμείς ψάχνουμε θησαυρούς. Και μπήκανε και αυτά τα καινούργοι τώρα που έχουν 5 νομίσματα στο σπίτι τους ή 50. Από αυτούς εγώ έχω πιο πολλές χιλιάδες. Και μου λένε να μην γαρτζουνηθεί. Μα εγώ κάνω μια επίδειξη και δείχνω. Σ' είπα να σε πουλήσω εγώ ένα νόμισμα να αγοράσεις. Εγώ οι συλλέκτες είναι πάρα πολλοί φίλοι μου. Όλες οι λίρες, χιλιάδες λίρες και έχουν αξίες 1-2, πρέπει να είσαι τυχερός. Είναι σαν το λαχείο η ζωή. Μεταφορικά μιλάω, τι δεν καταλαβαίνει. Πάμε να μιλήσουμε όμως στην ουσία. Χάνουμε την ουσία
Έβαλα και τα χρυσαφικά μου που φορούσα. Αυτά είναι σε ένα σπίτι κρυμμένα. Μπαίνουν, λέει, οι κλέφτες και πηγαίνουν σε εκείνο το σημείο. Δεν πειράζουν τίποτα άλλο. Στην κρεβατοκάμερα ανοίγουν ένα ντουλάπι. Έτσι έγινε και στο αδελφού μου το σπίτι. Εκεί πραγματικά μπήκαν κλέφτες. Θα σας πω και την ιστορία. Και πήραν κατευθείαν τα χρυσαφικά. Αυτό μόνο άμα τα έχετε πρόχειρα μέσα στην κρεβατοκάμερα, σε ένα ντουλαπάκι, σε ένα σιρταράκι. Δεν θα τις έχετε έτσι τις λίρες. Τις λίρες θα τις κρύβετε μέσα στις κουζίνες, όπου έχετε πιο πολλά μεταλλικά αντικείμενα. Να σας το δώσω να το καταλάβετε. Θα κάνουμε και ένα πείραμα με το μηχάνημα. Το μηχάνημα χτυπάει αντικείμενα. Δεν μπορεί να χτυπήσει σκέτες λίρες. Κάτσε να πιούμε λίγο νερό γιατί πήρα φόρα και ορμάω. Ένα λεπτό δώστε μου. Κοιτάξτε να δείτε. Μου λέει ο εισαγγελέας, Πολατίδη, μπαίνουνε, τα κλέβουνε και φεύγουνε. Τι είναι αλήθεια, τι είναι ψέμα. Η αλήθεια είναι μία. Αποκλείεται να έχεις κάπου κρυμμένες χρυσές λίρες και μπήκε με ένα μηχάνημα και πήγε τις βρήκε σε ένα σπίτι. Είτε είναι ειδικά εντοπιστής με τίποτα. Αν υπάρχει κάποιος ικανός να τα βρίσκει το χρυσό μέσα σε ένα σπίτι, αυτό δεν το γνωρίζω. Αυτό λέγεται ικανότητα. Και δεν έχω δει εγώ κανέναν ακόμα να μπορεί να πάει να βρει κατευθείαν τις λίρες. Μπορεί όμως να υπάρχουν. Εγώ δεν έχω δει. Πιστεύω αυτό που έχω δει όμως. Εγώ άμα μπω σε ένα σπίτι με όποιο μηχάνημα και να έχω στα χέρια μου, δεν θα τις βρω τις λίρες. Να με πεις είσαι ρε Πολατίδη, μήπως δεν έχεις καλά μηχανήματα. Έχω τα καλύτερα του κόσμου και πολλά χιλιόμετρα μπροστά. Ο δεύτερος είναι πολύ πίσω. Το καταλάβατε? Γιατί ασχολούμαι για να βρω αντικείμενα και μετά να πουλήσω. Αν βγει ένα καλό μηχάνημα, ο πρώτος που θα το αποκτήσει θα είμαι εγώ. Γιατί με ενδιαφέρει αυτό. Το αγαπάω αυτό. Τι θέλω να πω με αυτό? Γιατί μου λέει ένας ρε Πολατίδη, μπήκανε και τα κλέψανε. Να εκεί οι μαρτυρίες. Να σας πω τι ακριβώς συμβαίνει. Γι' αυτό τώρα κοιτάξτε να καταλάβετε τι θέλω να πω. Συνήθως θα κλέβει ένας από το σπίτι. Ή ο γιος, ή η κόρη, ή ο άντρας, ή η γυναίκα. Να μου πεις μπορεί να τα κλέψει και η γιαγιά και ο παππούς. Όλοι πιθανοί. Όσοι ζουν σε εκείνο το σπίτι, όλοι έχουν την ίδια αμαρτία του κλέφτη. Αν θα χαθεί κάτι, το οποίο μόνο άμα είναι πρόχειρα σε ένα ντουλάπι, τότε μπορεί να πει ένας κλέφτης, κατά τύχη τα βρήκε και τα πήρε. Γιατί έψαχνε και χρήματα, έψαχνε και τα πάντα. Να τα έχει κρυμμένα σωστά και να πάει να βρει μόνο τις λίρες και τα χρυσαφικά, εδώ υπάρχει πρόβλημα. Συνήθως τα χάσε ένα στο καζίνο. Εγώ έπαιζα καζίνο και τι να πω τη γυναίκα μου, αφού ήθελα λεφτά να παίξω γιατί αρρώστησα, έκλεβα τα λεφτά και πήγα να τα παίζα. Το ίδιο ακριβώς το κάνει και ένας που παίρνει ναρκωτικά. Θα πάει να τα κλέψει για να πάει, γιατί είναι άρρωστος. Τελειώσαν τα λεφτά, τι πούλησε, τι δεν έκανε, τώρα μου είπες ρε Χρόνη, θα τα βάλεις με όλη την Ελλάδα πάλι. Θα τα βάλω με όλη την Ελλάδα γιατί είμαι ο Πολατίδης και θα λέω τις αλήθειες. Ή ξέρω εγώ, μπορεί κάτι άλλο. Να του τα φάγανε σε ένα κολόμπαρο, να του τα φάγανε κάπου αλλού. Μου πεις τώρα, τι λες βρε Πολατίδη, όλα τα ανακατεύεις πάλι. Πού ξέρω εγώ τι αρρώστια έχει αυτός και τι προβλήματα και γιατί θέλει να κλέψει τα λεφτά της μάνας του και του πατέρα του. Δεν μπήκε κλέφτης. Κλέφτης θα μπει, θα βρει όπως ψάχνει το υπνοδωμάτιο. Άμα τα έχεις πρόχειρα σε ένα ντουλάπι, τα πήρε αυτός. Ό,τι και να είναι. Χρήματα, λίρες, κοσμήματα, έτσι ναι. Αν τα έχεις κρυμμένα λίρες, δεν μπορεί να τις βρει ποτέ. Πάμε να δείτε γιατί δεν μπορεί να τις βρει. Για αυτή, ό,τι λέω, θέλω να σου το αποδείξω. Γιατί εγώ μπορεί να λέω να τραγουδάω πύρι και η αλήθεια να είναι κάπου πολύ μακριά. Θα πιάσω να βάλω όλα αυτά τα χρυσαφικά εδώ μέσα. Τώρα βλέπετε δεν έχουμε χρυσαφικά, είναι κρυμμένα μέσα σε ένα ξύλινο κουτί. Ποτέ να μην κρύψετε λίρες μέσα σε ένα ξύλινο κουτί. Διότι το μηχάνημα θα τα χτυπήσει. Πάμε να το καταλάβετε λίγο. Βλέπετε. Αυτό είναι σύγχρονο και τα βρίσκει. Σας λέει είναι 54. Κοιτάξτε ξανά. Ξέρουμε ότι εδώ μέσα είναι χρυσές λίρες. Γιατί είπαμε αυτό το μηχάνημα είναι VLF. Αν περάσω ένα ψαλίδι, που ένα ψαλίδι κατά τύχη, δεν το χτυπάει το μηχάνημα. Θα μου πεις είναι τόσο σύγχρονο αυτό το μηχάνημα. Είναι τόσο σύγχρονο το Simplex. Γιατί είναι αδιάβροχο, 3 μέτρα τελευταίας τεχνολογίας, USB, κόλπα μόλπα, άστο αυτό. Βλέπετε και ένα σίδερο δεν το χτυπάει. Μία σφαίρα από μολύβι δεν το χτυπάει. Ενώ τις λίρες
Κατευθείαν τις καταλαβαίνει. Είτε αυτό το σίδερο, βλέπετε ένα ολόκληρο σίδερο, λέει κόβει. Όχι, ψεύτικο είναι από χαρτί. Ή αυτό εδώ πέρα. Ενώ άμα περάσω κάτι που είναι ευγενή, δηλαδή αν περάσω αυτή την κατσαρόλα, αυτό το έφερα επί τούτου εγώ, έχετε λίρες μέσα σε ένα βαρέλι που ρίχναν οι Εγγλέζοι. Βέβαια δεν έχετε τέτοια βαρέλια στο σπίτι σας γεμάτο λίρες, γιατί αν τα είχατε θα ήσταν πολύ πλούσιοι. Βλέπετε αυτό το χτυπάει. Ενώ το ψαλίδι δεν το χτυπάει. Τι θέλω να πω. Παίρνω και μια κατσαρόλα, βλέπετε, σαν κατσαρόλα ή σαν κράνος. Το χτυπάει. Παίρνω ένα αντικείμενο χαλκός από μολύβι που ρίχνανε τα αεροπλάνα. Το χτυπάει. Βλέπετε. Ξέρετε γιατί τα χτυπάει όλα αυτά. Γιατί είναι μέταλλα, αυτά είναι σιδηρούχα, αυτά είναι από σίδερα και ατσάλι και αυτά είναι ευγενή έχρωμα μέταλλα. Ο χρυσός τι χρώμα έχει. Λέει ένας είπες μια φορά κόκκινο και κίτρινο. Πώς δεν είπα καμιά ζέρβα. Ζώο είναι. Ο χρυσός είναι χρυσός. Τι δεν καταλαβαίνετε. Καράτια έχει. Μου λέει ένας πόσο είναι καράτια η λίρα. 24, 22. Θα το πω είναι 22. Και εμένα εκεί θα με εξετάσουν πόσα καράτια έχει η λίρα που έλεγα είναι 9,98 κόλλησε το μυαλό μου. Αντί να πω είναι 7,98 και ορμήξαν όλοι να με φάνε. Μην κάνουμε λάθος. Εδώ πέναλτι βαράει ο άλλος και το χάνει. Το κάνω έτσι με ποδοσφαιριστικούς για να το καταλάβετε. Πάμε λίγο να δούμε. Βλέπετε το ασίμι θα το χτυπήσει. Αν βάλω τις λίρες, εδώ μέσα διάλεξα αυτό εδώ πέρα. Σηκώσω το μηχάνημα εδώ. Είμαι λίγο τσίρκο εδώ, δεν πειράζει όμως. Θέλουμε να δείξουμε σωστά τον κόσμο. Δεν πειράζει γιατί και τα σπίτια έτσι είναι, άνω κάτω. Βλέπετε εδώ, δεν βαράει τίποτα. Βλέπετε να βαράει κάτι. Θα το ρίξω λίγες λίρες εδώ μέσα. Θα βάλω και μία πέτρα από πάνω. Κοιτάξτε, την πέτρα δεν τη βαράει. Βάζω και την πέτρα εδώ πάνω. Παίρνω το μηχάνημα τώρα από εδώ. Το ακούτε? Γιατί αυτό δεν είναι μέταλλο. Αν ήταν μέταλλο θα μπερδευόταν το μηχάνημα. Εδώ δεν μπερδεύεται το μηχάνημα. Σου λέει έχει λίρες. Αν τα βάλετε σε ξύλο, πάλι θα σου πει έχει λίρες. Αν τα βάλετε σε πλαστικό, πάλι θα σας πει έχει λίρες. Αν τα βάλετε σε ένα βιβλίο μέσα, εδώ, πάλι θα σας πει έχει λίρες. Αν μου πεις, σε ένα βιβλίο υπάρχουν κάτι βιβλία μεγάλα. Να σκεφτείτε να είναι μεταλλικό το αντικείμενο που θα κρύψετε και εκεί που θα το βάλετε να έχει πάρα πολλά μέταλλα. Τι σας δείχνω τόση ώρα. Αν θα τις βάλω εδώ μέσα τις λίρες, το μηχάνημα βλέπει την εξωτερική επιφάνεια. Αν τις βάλω εδώ μέσα, βλέπει αυτό εδώ. Ο χειριστής τρελαίνεται και δεν μπορεί να τις βρει τις λίρες. Ούτε μία στο εκατομμύριο, να σας δώσω να καταλάβετε. Έχει μία σόμπα. Κάντε τον κρύφτη δίπλα στη σόμπα. Έχει μία γλάστρα σιδερένια. Βάλτε εκεί μέσα, αφού είναι σιδερένιο, δεν μπορεί να καταλάβει. Ένας μεταλλικός σωλήνας. Κάντε ένα κρύφτη μέσα στον πάτο, δεν μπορεί να τα βρούνε. Κανένα στον κόσμο, όπου έχει μέταλλο, κανένα μηχάνημα, όσα και λεφτά να δώσουν, ό,τι και τεχνολογία να βγει, δεν μπορεί να διαπεράσει μέταλλο μέσα στο μέταλλο. Πολύ απλά, αν βάλω αυτή τη σωλήνα που έχει την ταυτότητά του μετάλλου, τι μιλάω τόση ώρα, το κάθε μέταλλο έχει τη δικιά του ταυτότητα. Το σίδερο έχει αυτή την ταυτότητα. Ο χαλκός έχει αυτή την ταυτότητα. Το ασίμι έχει αυτή την ταυτότητα. Για να καταλάβετε την ταυτότητα, έλα λίγο πιο κοντά, σε παρακαλώ. Θα δείτε εδώ πέρα, θα βγάλει ένα νούμερο. Συνήθως βγάζει ψηλά. 90, τι βγάζει, 94. 93, 94, 92, 91. Γιατί? Γιατί εγώ τώρα σας περνάω ένα μέταλλο ασημένιο. Είναι στα ψηλά. Αν περάσω ένα σίδερο που δεις το έχω κόψει το μηχάνημα, αυτό είναι έξυπνο, δεν χτυπάει τα σίδερα. Κοιτάξτε εδώ. Πάλι όμως εδώ βλέπουμε ένα μικρό νούμερο, 7, 8, 5. Ο χειριστής, επειδή στον ενοχλεί και ο ήχος και δεν θέλει να παιδεύεται, σου λέει δεν το θέλω. Τώρα τα πιο πολλά μηχανήματα έχουν ασύρματα ακουστικά. Αυτό το μηχάνημα με ασύρματα ακουστικά έχει 400 ευρώ. Λέει ένας
Ρε Πολατίδη, μπορούμε να το κάνουμε, ό,τι θέλεις κάνεις τώρα. Να είναι καλό μηχάνημα. Δηλαδή, αυτό εδώ τώρα, το κάνω και λίγο διαφήμιση, γιατί μου λένε διαφημίσεις και τα προϊόντα σου. Δεν λένε ψέματα, διαφημίζουν τα μηχανήματα. Εγώ δεν είπα καμιά φορά διαφημίζω καραμέλες, βρακιά, κάλτσες. Δεν πουλάω εγώ βρακιά και κάλτσες, ούτε κιλότες. Πουλάω μηχανήματα σε ανθρώπους χρυσοδύρες που θέλουν να κάνουν το χόμπι τους, να βρουν ένα θησαυρό να αλλάξει η ζωή τους. Ένα τυχερό μπιπ είναι. Τώρα τι μου λες ρε Πολατίδη, τι είναι τυχερό μπιπ? Βλέπετε πώς το μίκρανα το μηχάνημα, Το τυχερό μπιπ είναι από τα 100 μπιπ που θα κάνεις εκεί έξω και βρεις 100 άχρηστα αντικείμενα, να βρεις ένα καλό. Από τις 100 γκόμενες που θα κυνηγήσεις να βγάλεις εκεί έξω, αν είσαι καλό καμάκι πρέπει να βγάλεις κανονικά 10. Τουλάχιστον μία να βγάλεις. Άμα είσαι μαλάκας, ούτε μία θα βγάλεις γκόμενα. Δεν σε φταίει πάλι ο Πολατίδης, θέλει και λίγο να είσαι καμάκι, όσο ο κάθε Πολατίδης. Δεν σε κάνουμε μάθημα πώς να βγάλεις μια γκόμενα, πρέπει να ξέρεις. Να είσαι λίγο μάγκας, λίγο αλήτης. Οι γυναίκες αυτό θέλουν. Δεν θέλουν κανένα μαμούχαλο, τι να τον κάνουν. Τώρα τι λέω πάλι. Δεν πειράζει, μ' άρεσε. Μην τυχόν κόψεις τίποτα από αυτά που λέω στο βίντεο, θα το σπάσω, να ξέρεις. Άκου τι σε λέω. Εμένα μ' αρέσουν και τα λέω. Γιατί εγώ θέλω να είναι αυθόρμητα τα βιντεάκια μου, αληθινά, γιατί τα βλέπει η Ελλάδα όπως θέλω εγώ. Και δεν έχω ανάγκη να έρθουν να πάρουν μηχανήματα. Σπά να με πούνε ότι είμαι τρελός. Καλύτερα να με πούνε τρελό παρά ό,τι θέλουν αυτοί. Ό,τι βγαίνει εκείνο θα αφήσει. Ξεκινάω τώρα να σας δείξω πού πρέπει να τα κρύψετε τα λεφτά σας. Μέσα στις κουζίνες. Έχετε λίρες, χρυσαφικά. Αν ποτέ σας κλέψουν, αν τα κρύψετε στις κουζίνες, και όχι μόνο στις κουζίνες, γιατί τώρα τα κλεφτόρια θα πούνε, ο Πολατίδης μας λέει, όπου έχει μεταλλικά αντικείμενα το σπίτι, κρύψτε τα και αν τα βρούνε θα με τρυπήσουν τη μύτη. Βάλτε τα μέσα στα κάγκελα, στις σόμπες, σε σωλήνες σιδερένιες. Παντού. Εγώ πήγα να βρω κάτι λίρες, να σας πω και μια ιστορία τώρα. Άντε να ακούσετε πάλι μια ιστορία. Από μια νοικοκυρά τώρα, όχι ο Πολατίδης νοικοκυρά, νοικοκυρά ήταν στο σπίτι. Ο άντρας της, όταν είχε περίσσια λεφτά, αγόραζε λίρες. Και της τα έδινε στη γυναίκα, τα έδινε στη γυναίκα, με προοπτική να πεθάνει αυτός πρώτος. Γιατί ήταν πιο μεγάλος, 10 χρόνια. Η γυναίκα τα έκρυβε στην κουζίνα. Τα έκρυβε. Είχε κάνει στο νεροχύτη ένα γκρίφτη και τα βάζε. Επειδή αυτός ήταν και λίγο έτσι δραστήριος, έβγαινε, του άρεσε η ζωή και κατά εποχές, γιατί ήταν μάγκας, δεν είχε πάντα λεφτά. Μπορεί ένα διάστημα να περνούσαν πολλά λεφτά από το χέρι του, πήγαινε τα αγόραζε να κάνει λίρες. Και μπορεί τον άλλο μήνα να μην υπήρχε στο σπίτι τίποτα. Ήταν σε τέτοια περίπτωση αυτός. Ήταν έμπορας. Και όταν είχε λεφτά, τα πήγαινε στο σπίτι. Η γυναίκα αυτό γινόταν πολλά χρόνια. Αυτή η ιστορία την ερευνήσαμε εμείς το 94-95. Δηλαδή πάνε 20 χρόνια τώρα. Τι 20 παραπάνω. Και πού ήταν τα λεφτά? Ήταν μέσα στο σπίτι, στο νεροχύτη είχε κάνει ένα γκρίφτη, είχε πολλά μεταλλικά αντικείμενα. Πήγα εγώ με το μηχάνημα, βέβαια δεν τα βρήκα εγώ. Αυτή τα βρήκε μετά, γκρεμίζοντας αυτό εδώ πέρα, τα βρήκε. Γιατί εγώ νόμιζα χτυπούσα το νεροχύτη, τις σωλήνες. Να με πεις δεν μπόρεσες να τα βρεις ρε Πολατίδη? Δεν μπόρεσα ρε παιδιά. Αυτό το βίντεο σου λέει τώρα πέφτεις χαμηλά. Λες δεν τα βρήκες ενώ εσύ είσαι ψαχτήρι. Μα λέω την αλήθεια και ποιος είπε ότι εγώ άμα πάω κάπου μέσα σε μια κουζίνα έχει λίρες θα τις βρω? Δεν μπορώ να τις βρω και δεν τις βρήκα. Να μου πεις αν πας τώρα πάλι με το μηχάνημα, με αυτό το σύγχρονο που έχεις θα τα βρεις? Όχι, γιατί σας εξήγησα. Δεν βαράμε, βλέπετε εδώ. Αν όμως είναι ένα μεταλλικό αντικείμενο, το βαράμε. Αν είναι ένα σίδερο δεν το βαράμε. Αν όμως οι λίρες είναι, βλέπετε αυτό, το βαράμε πολύ άνετα και πολύ μακριά να είναι. Γιατί τα μηχανήματα βλέπουν μέταλλο. Εδώ μέσα αν έχει λίρες, έχει ψήρες ή έχει γάζες, έχει χαρτιά, έχει τρόφιμα, το μηχάνημα θα δει αυτό. Δεν μπορεί να καταλάβει εδώ μέσα έχει λίρες, να κάνει, να το πω λίγο πιο απλά να το καταλάβετε, διάκριση μέσα στο μέταλλο. Δηλαδή να μπορεί να περάσει αυτό το μέταλλο και να δει εδώ μέσα αν έχει λίρες. Γιατί τα μηχανήματα στέλνουν και δέχονται και επεξεργάζονται. Τι είναι αυτό? Το έχω πει σε άλλο βίντεο. Αυτό είναι, άμα πάρω δύο αντικείμενα τώρα, κάτσε να πάρω δύο αντικείμενα. Πού είναι δύο αντικείμενα? Εδώ. Θα πάρω δύο αντικείμενα γιατί μου αρέσει αυτό το μηχάνημα, είναι έξυπνο. Και θα τα βάλω στα χέρια μου, δύο χρυσά αντικείμενα. Δύο δαχτυλίδια. Κοιτάξτε πόσο γλίγορο είναι. Μπορώ να παίξω μουσική, γιατί μου είπε ένας πες και ένα τραγούδι Πολατίδη με ένα μηχάνημα,
Μπορώ να σας τραγουδήσω και να σας παίξω και κιθάρα. Δεν παίζω κιθάρα, όμως το μηχάνημα το κάνω να παίξει κιθάρα. Πρέπει να έχεις ικανότητες. Γιατί μερικοί το παίρνουν, ακούνε ένα ντικ, σου λέει βρήκες λίρες. Σ' ανεβάζει. Έξω στο βουνό είναι εύκολα τα μηχανήματα να ψάξουν για θησαυρό. Μέσα στα σπίτια δεν μπορούν. Κρύψτε σωστά τα χρυσαφικά σας, τις λίρες σας, πέρα από αυτό το τσίρκο που σας έκανα το βίντεο, έστειλα το μήνυμά μου που δεν μπορούν να σας κλέψουν τα χρυσαφικά σας. Ειλικρινά σας λέω, δεν μπορούν όταν τα βάλετε δίπλα σε μεταλλικά αντικείμενα. Σε μια κατσαρόλα μέσα, σε ένα μπρίγκι, όπου έχετε μεταλλικά αντικείμενα. Και καλά είναι να τα κρύψετε σωστά, να μην σας τα πάρουν, γιατί τα μαζέψατε μια ζωή να σας τα φάνε τζάμπα. Είτε είναι αλυσίδες, είτε είναι χρυσαφικά, είτε και χρήματα, τα χρήματα, είτε τα βάλετε εδώ μέσα, λέει ένας, υπάρχει μηχάνημα που χτυπάει τα χαρτονομίσματα. Υπάρχει που χτυπάει εκείνο εκεί που βλέπουν το λίγο, αυτό όμως τα μηχανήματα όταν είναι σε απόσταση, εκείνο δεν μπορούν να το πιάσουν. Γιατί είδα κάπου ένα τέτοιο βίντεο, δεν μ' άρεσε. Δεν το κάνω και κριτική και ούτε σχόλιο. Τι λέω εγώ με αυτά όλα? Λέω να μην φοβάστε, να κρύψετε σωστά αυτό που έχετε μαζέψει μια ζωή, είτε είναι χρυσαφικά, είτε είναι τα δώρα σας από τους γάμους, μέσα σε μεταλλικά αντικείμενα, σκόρπια και όχι ποτέ σε ένα σημείο. Και να μπει ο κλέφτης και να βρει κάτι από τις λίρες σας, δηλαδή έχω 50 λίρες, θα τις κρύψω σε 4 σημεία. Για να μην μπορούν να δουλέψουν ούτε τα ραβδοσκοπικά εκεί μέσα. Να μην μπορεί να δουλέψει τίποτα, να γίνει μία ομπρέλα μαγνητικού πεδίου. Αυτό που σας είπα, στέλνουν τα μηχανήματα που σας έκανα πιο νωρίς, αυτό στέλνει και μπροστά και πίσω. Και μπροστά και πίσω. Αυτό λέγεται VLF. Αν έστελνε το μηχάνημα στατική, πάει και μπροστά και πίσω όμως χωρίς κούνημα. Τώρα αντί να κουνάω το μηχάνημα, κουνάω τα χέρια μου. Το καταλάβατε? Τα μηχανήματα δεν κάνουν θαύματα. Στα σπίτια τα μεταλλικά δύσκολα βρίσκουν χρυσό. Σας τα κλέβουν οι ίδιοι ανθρώποι από το ίδιο σπίτι. Μόνο οι κλέφτες, άμα τα έχετε πρόχειρα, όχι πάνω στην τραπεζαρία, θα σας τα κλέψει ο καθένας. Μέσα σε ντουλάπια έτσι πρόχειρα, 5 λίρες, 3, όχι, κρύψτε τες σε κρύπτες που έχουν μέταλλα. Δεν θα μπορέσουν να σας τα πάρουν. Έτσι αυτό το βίντεο, φίλοι μου, να προσέχετε, να έχετε υγεία πάνω απ' όλα. Και όσες νοικοκυρές νομίζουν ότι θα σας κλέψουν τα χρυσαφικά, κάντε αυτό που σας λέω εγώ. Έχετε 10 λίρες, κρύψτε τα σε 3 σημεία από 3. Να δείτε ότι δεν μπορούν να τα βρούνε. Γιατί συνήθως ένα μυστικό όταν το ξέρουν 3 άτομα δεν είναι πλέον μυστικό. Αν τις ξέρεις μόνο εσύ που έχεις βάλει τις λίρες, δεν θα σας κλέψουν ποτέ. Γεια σας.